Πάμε στην περιφέρεια τώρα. Τίνα Μιχαηλίδου θα έρθει εδώ. Με τα καιρικά ξεκινάμε. Και αρχή από την Εύβοια. Γεια σου, Τίνα, καλημέρα. Την πολύπαθη Εύβοια θα ξεκινήσουμε, όπου μια ισχυρή καταιγίδα ξέσπασε χθες λίγο μετά τις 8 η ώρα το βράδυ στις Ροβιές και στην Αγία Άννα. Πάλι στις Ροβιές. Πάλι στις Ροβιές. Και με αποτέλεσμα πάρα πολλοί κάτοικοι να ανησυχούν πολύ, καθώς δεν θέλανε πάλι τους δρόμους να τους δουν να γίνονται ποτάμια, αλλά ούτε και τα σπίτια τους να πλημμυρίζουν. Πάμε, Εθνική Οδός, Θεσσαλονίκης Κατερίνης. Δύο νεκροί και δύο τραυματίες είναι ο τραγικός απολογισμός από το δυστύχημα που συνέβη στην Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Κατερίνης. Τη στιγμή που ένα αυτοκίνητο που το οδηγούσε ένας 25χρονος συγκρούστηκε με τοπικά με το αυτοκίνητο που οδηγούσε ένας 77χρονος. Ο 77χρονος οδηγός δυστυχώς έχασε τη ζωή του, όπως και η 77χρονη. Πάντως, αυτά τα οποία βλέπουμε, έτσι, και λέμε Εθνική Οδός. Αυτός ο δρόμος εδώ δεν είναι εθνική οδός σε καμία περίπτωση. Πάμε στη Λαμία. Πάμε στη Λαμία. Είχαμε ένα τροχαίο όπου ένα γιοταχή συγκρούστηκε με μπετονιέρα λίγο έξω από τη Λαμία, στην είσοδο ουσιαστικά της πόλης. Εδώ πέρα βλέπετε εικόνες από το τροχαίο αυτό. Βλέπετε ότι η μπετονιέρα χτύπησε την πόρτα του οδηγού. Ευτυχώς η γυναίκα που οδηγούσε το αυτοκίνητο τραυματίστηκε πολύ ελαφριά και δεν είχαμε κάτι χειρότερο. Μάλιστα. Πάμε στο Ηράκλειο. Πάμε στο Ηράκλειο. Λοιπόν, εδώ θα δείτε ένα βίντεο ντοκουμέντο τη στιγμή που το κόκκινο αυτοκίνητο στρίβει αριστερά, ναι, συγκρούεται με τον 23χρονο Μαρίνο, ο οποίος βρήκε τραγικό θάνατο, καθώς το δίκυκλο το οποίο οδηγούσε σφινώθηκε ακριβώς κάτω από τις ρόδες του αυτοκινήτου. Ο 23χρονος οδηγός δεν φορούσε κράνος, με αποτέλεσμα να χάσει τη ζωή του. Μεταφέρθηκε στο Βενιζέλιο, όπου και πάμε εκεί διαπιστώθηκε ο θάνατός. Γιατί τώρα βάρει πολύ το πράγμα. Για πάμε στα... Λοιπόν, πάμε στην Ξάνθη. Στην Ξάνθη έχουμε ένα μικρό άλογο, το οποίο εγκλωβίστηκε, ένα πουλαράκι. Εγκλωβίστηκε σε ένα φρεάτιο στην Ξάνθη. Εδώ πέρα βλέπετε εικόνες από την επιχείρηση μέσα που κάνανε οι πυροσβέστες για να καταφέρουν να απεγκλωβίσουν το μικρό πουλαράκι, το οποίο και μετά αφέθηκε στο φυσικό του περιβάλλον. Μάλιστα, πάμε και στο Βόλο. Λοιπόν, πάμε στο Βόλο. Έχει ξεσπάσει μια έντονη διαμάχη ανάμεσα στον Δήμο Βόλου, αλλά και τις κτηνιατρικές φιλοζωικές οργανώσεις για τις χριστουγεννιάτικες φάτνες με τα ζωντανά ζώα που έχουν μπει για δεύτερη χρονιά τόσο στην πλατεία του Αγίου Νικολάου, όσο και στο χωριό του Άη Βασίλη. Ναι. Να πούμε τώρα ότι υπήρξε εισαγγελική παρέμβαση για αυτό, καθώς ενώ ναι μεν ο Δήμος Βόλου ισχυρίζεται γιορτάζει ότι... Γιορτάζει ο Βόλος σήμερα, πρέπει να πούμε. Γιορτάζει ο Βόλος. Του Αγίου Νικολάου, νομίζω, ναι. Χρόνια πολλά στο Βόλο. Γιορτάζει ο Βόλος σήμερα. Μάλιστα. Να πούμε... Χρόνια πολλά λοιπόν στην Χρόνια πόλη. Πολλά λοιπόν στο Βόλο. Ωστόσο, να πούμε ότι ο Δήμος ισχυρίζεται ότι δεν κακοποιούνται τα ζώα. Από την άλλη, ο κτηνιατρικός σύλλογος ισχυρίζεται ότι δεν είναι για να κάνουν σόου ή να αποτελούν θέαμα τα ζώα. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα μέρος κακοποίησης, καθώς δεν υπάρχει και ένας κτηνίατρος στο σημείο να επιτηρεί. Την απόφαση φυσικά θα πάρει η εισαγγελία του Βόλου. Ευχαριστούμε πολύ, Τίνα. Να είσαι καλά, Τίνα.